Συνήθως για τις παρουσιάσεις των νέων μοντέλων, ειδικά για τα supercars, πρέπει να ταξιδέψουμε πολύ μακριά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχει γίνει κάτι μαγικό. Η Porsche έφερε την παρουσίαση της ολοκένουργιας 911 Cabrio στην Ελλάδα, στην Αθήνα, στο γήπεδό μας. Πριν λίγο καιρό παρουσιάστηκε η κουπέ. Εμείς παίρνουμε πρώτη γεύση από την σειρά 992 της 911 κατευθείαν με την Cabriolet. Πρώτη φορά παρουσιάζονται τόσο κοντά το κλειστό και το ανοιχτό αμάξωμα. Είναι πολύ σημαντική για την Porsche γιατί έτσι κι αλλιώς το 1 τρίτο των πωλήσεων της 911 είναι Cabrio. Η 992 δεν είναι επανάσταση, είναι σχεδιαστικά και τεχνικά αρκετά κοντά στην 991. Συνηθίζεται αυτό. Η Porsche φέρνει μεγάλες αλλαγές στην εξελικτική πορεία της 911 κάθε 2 γενιές. Η 996 και η 997 ήταν πολύ κοντά μεταξύ τους. Η 991 ήταν το μεγάλο άλμα και η 992 συνεχίζει πάνω στην ίδια βάση. Το μεταξύ είναι κοινό και οι αναλογίες δεν έχουν αλλάξει βεβαίως. Αλλά το αυτοκίνητο δείχνει διαφορετικό, χαμηλότερο. Πλέον όλες οι Carrera χρησιμοποιούν τον πληθωρικό αμάξωμα των 991 Turbo και 4S. Τα μεγαλύτερα φτερά αφήνουν περισσότερο χώρο για μεγαλύτερους τροχούς και διαδρομή ανάρτησης. Τα μπίλες στην ουρά είναι πιο γεμάτες. Οπτικά, οι συν 2 πίσω θέσεις κρύβονται και το σύνολο έχει κάτι από τη γοητεία των αμαξωμάτων Speedster. Το εμπρός μέρος μοιάζει πιο αιχμηρό. Με τον καινούριο προφυλακτήρα και το νέο splitter έχει κάτι από την κοφτερή όψη της GT3. Οι δύο ακμές στο καπό είναι μια σαφής αναφορά στο παρελθόν, φόρος τιμής στη θρυλική G-Series των 80's. Στο νέο ταμπλό, οι ψηφιακές οθόνες με τα υπέροχα γραφικά συνδυάζονται με το αναλογικό στροφόμετρο. Η γραμματοσυρά και η βελόνα είναι της πρώτης 911. Ιδανικός συνδυασμός ρετρό και φουτουριστικού high-tech. Από δύναμη έχει ξεφύγει. Είναι απίθανο. 450 άλογα 0% σε 3,5. Αυτή εδώ με το PDK και το Sport Chrono. Το μοτέρ, όπως όλο το αυτοκίνητο, έχει τις βάσεις του στην προηγούμενη γενιά. 3 λίτρο εξακύλινδρο turbo. Αν και έχουν αλλάχτεί τα πάντα. Έχουν ανασχεδιάσει τον ίδιο το θάλαμο καύσης πρώτα απ' όλα και όλα τα περιφερειακά. Έχουν κάνει το μεταξύ κάτι πολύ έξυπνο. Έχουν βάλει μεγαλύτερα turbo για να πάρουν την επιπλέον δύναμη, πια φτάνει τα 450 άλογα, και για να έχουν έτοιμη τη βάση για ακόμη πιο ισχυρές εκδόσεις στο μέλλον. Οι μεγαλύτερες τουρμπίνες όμως σημαίνουν χειρότερη απόκριση, και αυτό το έχουν διορθώσει αλλάζοντας τη θέση των φίλτρων αέρα και των intercooler, ώστε να μειώσουν το μήκος των σωληνώσεων και έτσι αντισταθμίζουν με αυτόν τον τρόπο τη χειρότερη απόκριση που ενδεχομένως δημιουργούν τα μεγάλα turbo. Χρησιμοποιείται πολύ περισσότερο αλουμίνιο πλέον στην κατασκευή του πλαισίου, έχουν εξοικονομήσει βάρος από παντού και ταυτόχρονα έχει γίνει πιο άκαμπτο. Αυτό κάνει το σύνολο πιο ακριβές και έχει δώσει επίσης και τη δυνατότητα για πιο σκληρές, πιο σπορ ρυθμίσεις στην ανάρτηση. Μιλώντας χθες με τους ανθρώπους της Porsche, αυτός ήταν ένας βασικός τους στόχος, να κάνουν την Cabrio πιο σπορ. Το πλαίσιο είναι ακόμη πιο φιλικό. Είναι απίθανο πως σε κάθε γενιά της 911 το πλαίσιο γίνεται πιο φιλικό και η απόδοση της περισσότερο προσβάσιμη από μεγαλύτερη γκάμα οδηγών. Υπάρχει βέβαια μια κουβέντα τι γίνεται με το χαρακτήρα. Στην πραγματικότητα δεν τίθεται θέμα για ένα λόγο. Τα βασικά στοιχεία είναι εκεί. Το μοτέρ είναι πίσω. Έχεις αυτή τη μικρή ταλάντωση της ουράς να το θυμίζει. Είναι εκεί που σημαίνει πως αν πατήσεις νωρίς σε μια αργή στροφή θα βγάλει λίγα μούτρα. Αν πατήσεις στο σωστό σημείο όμως, έχει τρομερό traction. Στις γρήγορες στροφές μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να τοποθετήσεις το πλαίσιο, αλλά πια έχεις τα εξελιγμένα ηλεκτρονικά και την τέλεια ανάρτηση για να κρατήσεις την ισορροπία ακόμη κι αν δεν είσαι ο Ρέρλ. Έχει τρομερά φρένα, γραμμικό πεντάλ, πολύ δύναμη και καταπληκτικό τιμόνι. Έχει πιο μηχανική αίσθηση. Και εν τέλει δεν έχει καμία σημασία η οροφή. Είναι μια πραγματική 911. Κλειστή, ανοιχτή, δεν έχει καμία σημασία. Σου δίνει όλη την πληροφόρηση και τη σιγουριά να πιέσεις.
Το μοτέρ είναι φανταστικό. Έχει εξαιρετική απόκριση. Και απίθανο ήχο. Μποξεράτο 100%. Και σου κάνει όλα τα χατήρια στο κατέβασμα. Την περιμένεις λίγο να πατήσει μπροστά και μετά με τη ροπή την κάνεις ό,τι θέλεις. Η 8η γενιά του πιο εμβληματικού σπορ μοντέλου του πλανήτη έρχεται σε μια κρίσιμη εποχή. Το αυτοκίνητο, όπως το γνωρίζουμε, αλλάζει. Για να είμαστε πιο ακριβείς, απειλείται. Ακόμα και η 992 στο άμεσο μέλλον θα κινείται και από ρεύμα. Κι όμως, αυτή η Carrera S που οδηγούμε στα αγαπημένα μας τροφιλίκια της Αττικής είναι πιο 911 από ποτέ.